Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη 3 Απριλίου του 2024. Θα ήθελα να ξεκινήσω με ένα πρώτο σχόλιο. Με πληροφόρησαν ότι το κυβερνούν κόμμα κάνει τα ίδια που έκανε το προηγούμενο κυβερνών. Δηλαδή έχει έμιστους υπαλλήλους, ατύπως υπαλλήλους, που πληρώνονται με μαύρα, είναι σε διάφορα διαμερίσματα στην Αθήνα, παρακολουθούν, ο Αμερικανός που έχουν στο Μαξίμου παρακολουθεί την δυναμική που αναπτύσσεται στο διαδίκτυο, στον κυβερνοχώρο, στο διαδίκτυο, και μόλις δει να αναπτύσσεται ένα θέμα που θίγει την κυβέρνηση, δίνει γραμμή σε αυτούς τα τρόλ που λένε, και αυτοί μπαίνουν στους λογαριασμούς που υπάρχει αυτή η δυναμική, για παράδειγμα τώρα για τη δολοφονία της κοπέλας στους Αγίους Αναργύρους ή για τα τέμπη ή δίνουν γραμμή, και αυτοί κάνουν το έργο τους, δηλαδή προσπαθούν είτε να αποθαρρύνουν ανθρώπους να λένε τη γνώμη τους, είτε να αλλάξουν την τάση που υπάρχει στο διαδίκτυο και να τη στρέψουν υπέρ της κυβέρνησης. Ξέρετε, εδώ τίθενται δύο ζητήματα. Το πρώτο είναι πού βρίσκει τα μαύρα λεφτά που έβρισκε ο ΣΥΡΙΖΑ, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, που τα βρίσκει τώρα η Νέα Δημοκρατία και πληρώνει αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, εδώ υπάρχει μια καραμπινάτη παρανομία. Και αυτά τα λεφτά, τα μαύρα λεφτά, είναι συνήθως παράνομα. Και φυσικά αυτά τα παιδιά διευθύνονται, τα μαθαίνουν στη διαφθορά από μικρά και μετά τα κάνουν σαν αυτόν που τον έβαλαν στο κόμμα και έδωσε τα δεδομένα χιλιάδων Ελλήνων του εξωτερικού, τα έδωσε στην κυρία Ασημακοπούλου. Δηλαδή, άμα τον μάθεις κάποιον από νεαρό να είναι διεφθαρμένος, μετά θα ανεβαίνει και θα γίνεται πιο διαφθαρμένος και πιο διεφθαρμένος. Και γι' αυτό έχουμε αυτά τα χάλια. Το άλλο ζήτημα είναι η νόθευση της δημοκρατίας. Της όποιας δημοκρατίας, τέλος πάντων. Αυτό το πράγμα, να μπαίνουν άνθρωποι στοχευμένα, στρατευμένα και να προσπαθούν είτε να τρομοκρατήσουν τους πολίτες να λένε την άποψή τους, είτε να αλλάξουν αυτή την τάση που υπάρχει στον κυβερνοχώρο και στο διαδίκτυο, αυτό πιστεύω ότι θα έπρεπε να απασχολήσει κάποιον εισαγγελέα. Και θα έπρεπε να απασχολήσει και τα ίδια τα κόμματα στη Βουλή, να γίνει μια προημερησίας διατάξεως, δεν ξέρω πώς τα λένε αυτά στη Βουλή, και να συζητήσουν, να κάνουν μια συμφωνία κυρίων. Τώρα τι λέω εγώ, συμφωνία κυρίων, αφού οι προηγούμενοι έκαναν χειρότερα. Ξέρω τι ύβρις δέχθηκα και για το Σκοπιανό και για άλλα από τους Συριζέους, για τη συμφωνία των Πρεσπών εννοώ. Τα ίδια κάνουν και αυτοί. Πού να συνεννοηθούν λοιπόν, πού να συνεννοηθούν. Εν πάση περιπτώσει, αυτό νομίζω ότι είναι ένα σοβαρό θέμα και ήθελα να το θίξω. Επίσης θα ήθελα να πω ότι είδα με χαρά, ας σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν είναι έτσι, αλλά κάποιος μου το έγραψε ένα σχόλιο, ότι από φέτος το 23ο Δημοτικό Σχολείο της Λάρισσας θα ονομάζεται Σχολείο Ευαγόρας Παλικαρίδης. Θεωρώ ότι είναι μια κίνηση που μας δίνει ελπίδα, γιατί μερικές φορές οφείλω να ομολογήσω ότι νιώθεις και μόνος, που παλεύω τώρα και γιατί παλεύω. Μας δίνουν την ελπίδα τέτοιες κινήσεις. Έβγε στον δάσκαλο, στον διευθυντή, στον άνθρωπο που το εμπνεύστηκε και το έκανε πράξη, και μπράβο και σε όσους ενέκριναν, τέλος πάντων, βρήκαν το θάρρος να εγκρίνουν αυτή την κίνηση. Επίσης υπάρχει ένα θέμα με το δημογραφικό. Η εταιρεία Motoroil μετά την Optima, και πρέπει να λέμε την αλήθεια τώρα, δεν γλύφουμε κανέναν, αλλά και η Optima είναι συμφερόντων της οικογένειας Βαρθινογιάννη, και η Motoroil, η Optima δίνει για ένα χρόνο 1.000 ευρώ σε όποια εργαζόμενο αποκτήσει έστω και ένα παιδί. Για ένα χρόνο, δηλαδή 12.000 είναι νομίζω δεν είναι λίγο, είναι κάτι. Θέλοντας να δείξει η διοίκηση της Optima Bank και ο κύριος Στανισκίδης, ο πρόεδρος της τράπεζας, ότι ναι, έχουμε πάρει το μήνυμα
της δημογραφικής κατάρρευσης της χώρας και κάνουμε κάτι εμείς ως εταιρεία. Τώρα διαβάζω ότι και η Motor Oil θα δίνει σε όλους τους υπαλλήλους, έχει χιλιάδες υπαλλήλους, σε όλους τους υπαλλήλους που αποκτούν τρίτο παιδί θα τους δίνει συνολικά 20.000 ευρώ. 5.000 ευρώ με τη γέννηση, 5.000 ευρώ μόλις γίνει 5 ετών, στη συνέχεια όταν γίνει 10 και μέχρι να ενηλικιωθεί θα δίνεται το ποσό των 20.000 ευρώ. Και για να μην, καταρχάς είναι οι πρώτες εταιρείες που το κάνουν αυτό, οφείλουμε να επενέσουμε όσους πήραν αυτή την απόφαση και ελάτε να δείτε τώρα τι γίνεται στις κανονικές χώρες. Πριν με 75.000 δολαρίων για κάθε παιδί που θα φέρουν στον κόσμο, για κάθε μωρό που θα φέρουν στον κόσμο, δίνει στους υπαλλήλους του ο κατασκευαστικός όμιλος Boeing στη Νότια Κορέα, η οποία αντιμετωπίζει την πιο έντονη υπογεννητικότητα ανάμεσα σε όλες τις χώρες του πλανήτη. Όπως αναφέρουν οι Financial Times, πολιτικοί και εταιρείες στην ασιατική χώρα αναζητούν αποτελεσματικούς τρόπους για να μετριάσουν το τεράστιο δημογραφικό πρόβλημα, γι' αυτό και ο όμιλος Boeing καταφεύγει σε εντυπωσιακά κίνητρα για τους εργαζομένους του. Εάν το ποσοστό γεννήσεων της Νότιας Κορέας παραμείνει χαμηλό, η χώρα θα βρεθεί αντιμέτωπη με την εξαφάνιση του πληθυσμού της, λέει ο πρόεδρος της εταιρείας Lee Chung-keun στους υπαλλήλους του. Προσέξτε, αν αλλάξουμε όπου Νότια Κορέα βάλουμε Ελλάδα, μας αφορά. Αν το ποσοστό γεννήσεων της Ελλάδας παραμείνει χαμηλό, η χώρα θα βρεθεί αντιμέτωπη με την εξαφάνιση του πληθυσμού της. Και εμάς μας αφορά. Έχετε ακούσει κανέναν να λέει τίποτα? Πάμε παρακάτω. Σύμφωνα με κυβερνητικά στοιχεία, το συνολικό ποσοστό γονιμότητας στη Νότια Κορέα, δηλαδή ο μέσος όρος αριθμός παιδιών που αναμένεται να γεννήσει κάθε γυναίκα στη ζωή της, μειώθηκε στο 0,78 το 2022, από το 0,78 το 2022 στο 0,72 το 2023. Και λέει φέτος θα πέσει στο 0,68. Χαμηλότερα, αρκετά χαμηλότερα από το 2,1 που ο ΩΣΑ θεωρεί απαραίτητο για να υπάρχει σταθερός αριθμητικά πληθυσμός. Εμείς είμαστε στο 1,5, κάτω από το 1,5 νομίζω. Και εμείς είμαστε για καταστροφή. Για να χαθούμε είμαστε. Σύμφωνα με τους Financial Times, οι πολιτικοί υπόσχονται οικονομικά κίνητρα για τους υποψηφίους γονείς εν ώψη βουλευτικών εκλογών τον επόμενο μήνα, με σχεδόν όλα τα κόμματα να ανακοινώνουν προτάσεις με γενναιόδωρα επιδόματα στέγασης και φορολογικές ελαφρύνσεις, υποχρεωτική άδεια πατρότητας και διευρυμένες επιδοτήσεις για πρόγραμμα κατάπληξης ζωαρίων. Ο χρόνος τρέχει. Ελπίζω κάθε κυβερνητική υπηρεσία να προσεγγίζει τα ζητήματα των χαμηλών ποσοστών γεννήσεων με εξαιρετική αποφασιστικότητα, είχε πει τον Δεκέμβρη ο πρόεδρος της χώρας Yoon Suk Yeol στους υπουργούς της κυβέρνησης. Ακούσατε τίποτα εσείς? Άλλα ακούγαμε 2 μήνες. Πόσο σημαντικό είναι για τη χώρα να ψηφιστεί ο γνωστός νόμος για το γάμο. Άλλα ακούγαμε. Δηλαδή αυτό που οδηγεί στην αποδιάρθρωση και την απαξίωση της κοινωνίας με βάση τις παραδοσιακές αρχές, λέω, και φυσικά δεν συμβάλλει φυσικά στην αύξηση των γεννήσεων, ο γάμος των ομόφυλων ζευγαριών. Αυτά που λένε αυτοί συμβάλλουν. Έχετε ακούσει κανένα να λέει τίποτα? Ένα μήνα μετά, ο αρχηγός της αντιπολίτευσης Lee Jae-myung ανακοίνωσε τα μέτρα του κόμματός του για να αντιμετωπιστεί η υπογεννητικότητα, δηλώνοντας ότι πρόκειται για θέμα επιβίωσης της χώρας. Είναι μια επικείμενη πρόκληση ακριβώς στο κατόφλι μας. Όχι μια ανησυχία για το μακρινό μέλλον, για τώρα. Είπαμε ότι ο πληθυσμός, οι επιπτώσεις έχουν, ή μάλλον η υπογεννητικότητα έχει επιπτώσεις και στο στρατό της Νότιας Κορέας, της οποίας ο αριθμός έχει πέσει για πρώτη φορά κάτω από τις 500.000. Άμα δεν γεννάς παιδιά, ποιος θα πάει στο στρατό? Μην πω τίποτα άλλο τώρα. Και έχουν σχολεία και πανεπιστήμια ανέφεραν ότι μειώνεται ο αριθμός των μαθητών, ενώ τα νηπιαγωγεία έχουν μετατραπεί σε γυροκομεία. Τον κόδωνα του κινδύνου, Πάντως εδώ να σημειώσω ότι έχουμε όλα τα κόμματα κάνουν πρόγραμμα και επέρονται γι' αυτό, γιατί έχουν πρόγραμμα πώς θα αντιμετωπιστεί η υπογεννητικότητα. Δεν έχετε δει στο δημόσιο διάλογο τίποτα εδώ?
Και είδα μάλιστα και πρωτοβουλίες τώρα, 7-8 του μηνός, 6-7 πότε, στο μετρό, διαφήμιση πάλι για τέτοια. Όχι για την υπογεννητικότητα, για άλλα, αυτά τα γνωστά, ξέρετε. Σήμερα επισκέφθηκε την Πελοπόννησο, τον ηρωικό Μοριά, ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης. Μεταξύ άλλων, επισκέφθηκε και την ιστορική μονή του Μεγάλου Σπηλαίου. Θυμάμαι, όταν την επισκέφθηκα πριν από μερικά χρόνια, την αλληλογραφία που είχαν οι καλόγεροι τότε στη διάρκεια της Επανάστασης, και νομίζω και με τους Τούρκους που τους πολιορκούσαν και με τους πλαρχηγούς, και εκεί θα διαπιστώσει κανείς ότι τότε οι άνθρωποι, οι ιερωμένοι, ο κλήρος, είχε οξύτατο πολιτικό κριτήριο, διπλωματική γλώσσα και φυσικά πολύ γερό πατριωτισμό. Για τότε μιλάμε. Βάσει περιπτώσει, αυτό ανήκει στην ιστορία. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός ζήτησε να πάει στο Μέγα Σπήλαιο. Καταρχάς στη μονή του Μεγάλου Σπηλαίου. Γιατί εκεί υπάρχει ένα έργο αποκατάστασης των τοιχογραφιών του Μεγάλου Σπηλαίου, της Εκκλησίας. Λοιπόν, για να δούμε τι λέει. Ναι. Στο καθολικό του ναού, ναι. Εκεί λοιπόν χρηματοδοτείται από το ΕΣΠΑ όλη αυτή η προσπάθεια. Πήγε ο Πρωθυπουργός. Καταρχάς δεν χτύπησαν οι καμπάνες όπως προβλέπετε και δεν ήταν παρόν ούτε ο ηγούμενος ούτε οι καλόγεροι. Αυτό ήταν με βάση δημοσιεύματα του pelop.gr, ήταν μια αντίδραση, μια συμβολική κίνηση των μοναχών, του ηγουμένου και των μοναχών στην ψήφιση του νόμου για τα ομόφυλα ζευγάρια προς το πρόσωπο του Πρωθυπουργού, και δεν χτύπησαν τις καμπάνες του μοναστεριού όπως συνήθιζεται, και η απουσία τους. Και φυσικά η κυβέρνηση, γνωστή, έχουν μάθει, άμα μάθεις το ψέμα δεν σ' αρέσει η αλήθεια, ανέφεραν ότι απουσίαζαν για τόσο ο ηγούμενος όσο και οι μοναχοί, γιατί είχε πρόβλημα υγείας ο ηγούμενος. Εν πάση περιπτώσει, εγώ το αναφέρω αυτό, ακούω ότι υπάρχουν ανησυχίες για την τάση που υπάρχει στην κοινωνία, βάζουν τον πύχη στο 32%, αλλά ξέρουν ότι είναι κάτω από το 30% τώρα και ότι πιθανόν να πάει πολύ πιο κάτω, ότι οι απώλειες είναι από τα δεξιά, μεγάλες, και προσπαθούν να βρουν τρόπους εναγωνίως να κλείσουν τις τρύπες των διαρροών. Μία από τις σκέψεις που υπάρχουν στο Μαξίμου είναι να είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής ο φυλακισμένος αδίκος στις αλβανικές φυλακές Φρέντι Μπελέρης, να είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής. Σου λέει τώρα τόσους τραγουδιστές έχουμε, τόσους ηθοποιούς, τόσους δημοσιογράφους, τόσους αθλητές, ας βάλουμε και έναν άνθρωπο που είναι πατριώτης και πλήρωσε με τη φυλάκισή του, τη στάση του ως τώρα, να υπερασπιστεί τα δικαιώματα των Ελλήνων της Χιμάρας, κάτι που δεν το έκανε το ελληνικό κράτος, που οφείλει και υποχρεούται να το κάνει. Υπάρχει ένα άρθρο, φωτιά τέλος πάντων, δεν θέλω να το διαβάσω τώρα, μήπως αύριο ή μεθαύριο να δούμε. Εν πάση περιπτώσει, πιο κοντά μοιάζει να είναι, σύμφωνα με τις ενδείξεις, η υποψηφιότητα του Φρέντι Μπελέρη στο Ευρωψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Σε αυτό το πλαίσιο βρέθηκαν χθες στο Μαξίμου ο γιος και ο αδερφός του Μπελέρη και εκεί εξετάστηκαν τρόποι να ξεπεραστούν τα όποια διπλωματικά εμπόδια σχετικά με την υποψηφιότητα του εκλεγμένου δημάρχου Χιμάρας. Τώρα, υπάρχουν διάφορες απόψεις που λένε ότι εάν βάλουμε τον Μπελέρη στο ψηφοδέλτιο για την Ευρωβουλή και αν γίνει ευρωβουλευτής τελικώς, ότι θα γίνει Έλληνο, ότι ενώ τώρα προσπαθούμε να πούμε ότι είναι
ευρωπαϊκό το πρόβλημα της Αλβανίας, ή τέλος πάντων αυτά που κάνει η Ευρώπη, αυτά που κάνει η Αλβανία αφορούν την Ευρώπη, θα το μετατρέψουμε, λέει, σε διμερές, ελληνοαλβανικό, και θα χάσει την... Και γιατί να γίνει αυτό, αφού θα είναι ευρωβουλευτής, θα έχει φωνή στην Ευρωβουλή και θα θέτει τα θέματα των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου. Εγώ δεν ξέρω το θέμα, ούτε έχω τη δυνατότητα να το εξετάσω από όλες τις πτυχές, αλλά από ό,τι εγκύρως πληροφορούμε, όλο το πρόβλημα είναι το Υπουργείο Εξωτερικών και συγκεκριμένα η γνωστή υφυπουργός, η κυρία Παπαδοπούλου. Αυτό είναι το πρόβλημα. Είχαμε κλειστή συνεδρίαση της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας, όπου συζητήθηκε ένα σημαντικό ζήτημα, κλειστή εννοώ, δεν ήταν ανοιχτή, δεν είχε δυνατότητα πρόσβασης κανένα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή όποιος άλλος, απόρριτη δηλαδή. Εκεί συζητήθηκε το ζήτημα της πώλησης στην Τσεχία πυρομαχικών, δηλαδή σφυσίγγια, βλήματα, ρουκέτες, αντιαρματικά, είτε από βλήματα είτε από πυρομαχικά τα οποία ήταν παρελθούσης χρήσεως, είτε μη αναγκαία. Τώρα γιατί να έχει η Ελλάδα μη αναγκαία, δεν κατάλαβα. Εξέλιπε καμία απειλή και πλέον δεν είναι αναγκαία? Εν πάση περιπτώσει, για να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Εγκρίθηκε στην κλειστή συνεδρίαση της Επιτροπής Εξοπλιστικών Προγραμμάτων της Βουλής την Τρίτη, με τις ψήφους της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, η πώληση μη επιχειρησιακά αναγκαίων πυρομαχικών και οπλικών συστημάτων ύψους περίπου 175 εκατομμυρίων ευρώ στην Τσεχία. Σύμφωνα με πληροφορίες, όπως καταλαβαίνετε, τι θα τα κάνει η Τσεχία, να πολεμήσουμε τον εαυτό της? Θα τα δώσει στην Ουκρανία, γιατί δεν έχουν το θάρρος να τα δώσουν απευθείας στην Ουκρανία για να μας κοροϊδεύουν. Δεν έλειπαν οι εντάσεις και οι συγκρούσεις μεταξύ των μελών της πλειοψηφίας και της αντιπολίτευσης για το γεγονός ότι με την παράδοση αυτών των οπλικών συστημάτων και των πυρομαχικών κλιμακώνεται η έμεση εμπλοκή της Ελλάδας στον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας. Ο Κεφαλογιάννης, που είναι υφυπουργός Εθνικής Άμυνας, εισηγήθηκε την έγκριση διακρατικής συμφωνίας με την Τσεχία για την πώληση των πυρομαχικών που σας είπα, τα οποία έχουν κριθεί από το Γενικό Επιτελείο Στρατού ως ή απαξιωμένα, ας πούμε παρελθούσης κρίσεως, ή μη επιχειρησιακά αναγκαία. Να πούμε ότι ψήφισε η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Και μια που βρισκόμαστε σε αυτό το θέμα, μας είπε προχτές ο κύριος Δένδιας ότι με βάση, το είπαμε εδώ, ότι με βάση την ατζέντα του 2030 που έχει εγκριθεί από την κυβέρνηση και από τον Πρωθυπουργό, η Ελλάδα θα διαθέτει μέχρι το 2030 200 μαχητικά αεροσκάφη 4,5, 4,5 δηλαδή και πέμπτης γενιάς. Εδώ λοιπόν μας λέει ο φίλος μας ο Πάρης ο Καρβινόπουλος ότι κάτι δεν βγαίνει ο λογαριασμός. Γιατί? Δήλωσε, λέει ο κύριος Δένδιας, ότι είναι προς πώληση ή απόσυρση 86 αεροσκάφη, 30 Phantom, 32 F-16 Block 30 και 24 Mirage 2005. Τα Phantom, τα F4E δεν υπάρχει περίπτωση να απολυθούν. Ποιος θα πάρει τώρα τα Phantom? Είναι καλό αεροσκάφος, ανθεκτικό αεροσκάφος, αλλά παλιό. Άρα αυτά θα αποσυρθούν. Όσον αφορά τα Mirage 2005 και τα F-16 Block 30, είναι εξαιρετικά σημαντικός ο ρόλος τους και τώρα αλλά και μακροπρόθεσμα. Πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι με το πρόγραμμα αναβάθμισης F-16 Block 52 και Block 52 ADV που αναμένεται να ολοκληρωθεί το 2027, είναι όλο αυτό το διάστημα που αυτά θα αναβαθμίζονται, δεν τα έχουμε στην ενέργεια. Άρα τα χρειαζόμαστε τα F-16, τα Block 30. Επομένως, η διατήρηση επαρκούς δύναμης αεροσκαφών επαφίεται κατά μεγάλο μέρος στα 56 αεροσκάφη. Τα 24 Mirage 2005 και τα F-16, τα Block 30. Διότι σε αυτό το διάστημα, έχουν το 27-28 που θα παραδοθούν αυτά, δεν θα τα έχουμε τα Block 50 και τα Block 52. Μετά,
υπάρχει και ένα θέμα, ότι τα Mirage 2005 είναι εξαιρετικά χρήσιμα αεροσκάφη, διότι δύνανται να φέρουν και φέρουν σχεδόν τα ίδια οπλικά συστήματα που φέρουν και τα Rafale. Πώς τα δίνεις αυτά για να κάνεις τι? Εν πάση περιπτώσει, και υπάρχει και ένα θέμα. Δεν βγαίνουν, λέει, τα 200, γιατί έχουμε. Θα πες ότι αν αναβαθμιστούν όλα τα F-16 που έχει προγραμματιστεί, θα έχουμε 120 F-16. Βάλε και 24 Rafale, γίνονται 144. Βάλε και 20 F-35, γίνονται 164. Πού είναι τα 200, από πού βγαίνουν τα 200? Υπάρχουν 36 αεροσκάφη για τα οποία δεν ξέρει κανένας τίποτα. Μα για να τα έχουμε μέχρι το 2030 έπρεπε από τώρα να τα παραγγείλουμε. Τέλος πάντων, δεν ξέρω ποιο σχολείο έβγαλε ο κύριος Δένδιας και τι αριθμητική έκαναν εκεί στην Κέρκυρα, νομίζω έβγαλε και εδώ το κολέγιο, αλλά κάπου δεν του τα είπαν καλά, κάτι έχει μπερδέψει. Λοιπόν, δύο καθηγητές ακαδημαϊκοί, ο Εμμανουήλ Μάριος Οικονόμου και ο Νίκος Κυριαζής από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, έγραψαν ένα άρθρο και αναφέρονται στον υπερηχητικό αντιπλοϊκό πύραυλο, δηλαδή εδάφους επιφανείας, Μπράχμος. Είναι ένα όπλο το οποίο αναπτύχθηκε από κοινού από τη Ρωσία και την Ινδία και πήρε το όνομά του από δύο ποταμούς. Ο ένας είναι ο ποταμός Βραχμαπούτρα και άλλος είναι ο ποταμός Μόσγβα, από τον οποίο πήρε το όνομά της και η πόλη Μόσχα. Και είναι Βραχμαπούτρα Μόσχα δηλαδή. Πρόκειται για ένα εξαιρετική σημασίας οπλικό σύστημα που εάν το αποκτήσει η Ελλάδα μπορεί να αποκτήσει, λέει, να αποκτά ταχύτητα μέχρι και 5 μαχ, 5 φορές την ταχύτητα του ήχου, από 3 έως 5, και έχει βεληνικές 300 χιλιόμετρα. Όπως αντιλαμβάνεστε, το κόστος του είναι 3,5 εκατομμύρια δολάρια και μπορεί να εξουδετερώσει οτιδήποτε βγει στο Αιγαίο. Ξέρετε, οι Τούρκοι, την Τουρκία την έχει τιμωρήσει η γεωγραφία. Γι' αυτό θέλουν να αλλάξουν τη γεωγραφία του Αιγαίου, να πάρουν το μισό Αιγαίο. Τα τουρκικά πλοία μπορούν να βγουν είτε από τα στενά, που σημαίνει ότι αν στοχοποιήσει τα Δαρδανέλια, ό,τι βγαίνει βυθίζεται, και με άλλα οπλικά συστήματα που έχει η Ελλάδα, δεν χρειάζεται να τα πούμε, πόσο δε μάλλον με τα Μπράχμος, αν τα πάρουμε, που κάτι τέτοιο συζητείται. Άρα μπορούν να βγουν από τα Δαρδανέλια. Ό,τι βγαίνει βυθίζεται. Μπορούν να βγουν από τον ναύσταθμο της Φώκιας, που θα πάνε σε διασπορά, δεν μπορούν να μπουν μέσα, αλλά και εκεί είναι στοχευμένος. Ό,τι βγαίνει βυθίζεται. Μπορούν να βγουν από τον κόρπο της Σμύρνης. Ένα στόμιο είναι, ό,τι βγαίνει βυθίζεται. Μπορούν να βγουν από το Αξάζ, από τη βάση του Αξάζ, ένα στόμιο είναι, στοχοποιείται, ό,τι βγαίνει βυθίζεται. Δεν λέω ότι είναι εύκολα, θεωρητικά όμως αυτό είναι. Σκεφτείτε λοιπόν, η Ελλάδα έχει, επαναλαμβάνω, κάποια οπλικά συστήματα, δεν λέμε τώρα και τίποτα μυστικό, έχουμε τους Εξοσέτ, που είναι καταπληκτικά, είτε εδάφους επιφανείας είτε αέρος επιφανείας. Έτσι, καταπληκτικά, έχουν πονοκεφαλέσει τους Άγγλους, τους Αμερικανούς, ένα Mirage F1 του Σαντάμ Χουσέιν, νομίζω βύθισε ένα αντερπολικό ή το χτύπησε, το πλήγωσε ένα αμερικάνικο στον πόλεμο του κόλπου. Άρα η Ελλάδα, που εκ των πραγμάτων το συζητάμε, δεν είμαστε μόνο εμείς, πολλοί το λένε φυσικά, τουλάχιστον εδώ και μια πενταετία, όταν βλέπεις να σου στέλνει φρεγάτα το Πακιστάν, νέρντε που λένε οι Τούρκοι, από πού και ως πού, να σου στέλνει στη Μεσόγειο και στο Αιγαίο το Πακιστάν φρεγάτα, τι άλλο πρέπει να σκεφτεί κανείς από το να πας στην Ινδία, που αυτοί οι ίδιοι δεν τα έχουν καλά, να φέρεις και μερικά πλοία της Ινδίας εδώ, στην Ανατολική Μεσόγειο, Κύπρος δηλαδή και Ελλάδα, και να κάνουμε κοινές ασκήσεις. Αλλά και συνεργασία, γιατί υπάρχει και στρατηγική συνεργασία της Τουρκίας με το Πακιστάν.
γίνονται σωστά βήματα. Είχαμε την επίσκεψη του Ενδού Πρωθυπουργού εδώ, είχαμε την επίσκεψη σωστά, είπαμε τα σωστά θα τα λέμε, του Έλληνα Πρωθυπουργού στην Ινδία. Νομίζω έχουμε και άλλες επισκέψεις τις επόμενες μέρες Ελλήνων αξιωματούχων στην Ινδία. Φαίνεται λοιπόν ότι κάτι κινείται και κάτι γίνεται σε αυτή την κατεύθυνση. Λοιπόν, βάσει των... και υπόψη ότι αυτό το οπλικό σύστημα, η Μπράχμος, που είναι πολύ πιο φτηνή από τις πλωτές μονάδες, προσέξτε, δεν λέμε ότι δεν πρέπει να έχουμε φρεγάτες και υποβρύχια, προς Θεού. Απλά λέμε ότι μπορεί να χρειαστεί να έχουμε λιγότερες αν έχουμε πολλούς αντιπλοϊκούς από εδάφους επιφανείας. Τι τα έχουμε τόσα νησιά. Αυτά, γι' αυτό λέγονται αβύθιστα αεροπλανοφόρα. Άρα, αντί να πληρώνεις 100, 200 ή 400 εκατομμύρια ή μισό δις για να πάρεις μια φρεγάτα, δεν ξέρω και παραπάνω, ορίστε, παίρνεις 10, 20, 30, πόσους λέει, 150 βλήματα, με 3,5 εκατομμύρια είναι 500 εκατομμύρια, 600, ραντάρ και καθάρισες. Άρα και όλα αυτά θα βοηθήσουν, θα ανήκουν στο πολεμικό ναυτικό φυσικά, θα βοηθήσουν και τους κυβερνήτες των μονάδων επιφανείας είτε και των υποβρυχίων. Πολύ σημαντικό, μακάρι, υπόψη ότι με αυτόν τον τρόπο καλύπτουμε και το κενό με την Κύπρο, φτάνουν μέχρι την Κύπρο, γιατί όχι να προμηθευτεί και η Κύπρος. Και σκεφτείτε λοιπόν, αν έχει το πολεμικό ναυτικό της Κύπρου, που έχει κάποιες δυνατότητες, εάν αποκτήσει αυτά τα πυραυλικά συστήματα, έχει κάποια πάντως, και ήδη καλύπτει όλες τις ακτές των κατεχομένων, γι' αυτό μιλάμε για δόγμα απελευθέρωσης. Εάν γίνει το μπαμ, δεν το επιδιώκουμε εμείς, αλλά στόχος είναι να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα κατοχής από το νησί. Αν γίνει το μπαμ, δεν μπορεί να προστατευτεί και να ενισχυθεί ο στρατός κατοχής. Όλες οι ακτές που μπορεί να έρθει ένα πλοίο για να δέσει και να αποβιβάσει, όλες είναι στο βεληνικές και των εδάφους επιφανείας, των βλημάτων που διαθέτει η Κυπριακή Δημοκρατία και έχουν μεγάλο βεληνικές. Σκεφτείτε να έρθουν και τα Μπράχμος τώρα, τα υπερηχητικά. Ποιος θα τα καταρρύψει? Καλές ειδήσεις αυτές, μακάρι να προχωρήσουν. Να πάμε στη Μεγαλόνισσο τώρα. Υπάρχει ένα άρθρο του Κώστα Βενιζέλο, ο οποίος αναφέρεται στην ανάγκη της αποαπικιοποίησης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Μας λέει λοιπόν ότι είναι απαράδεκτο να υπάρχουν εγγυήσεις και να υπάρχουν και όλες οι πρόνοιες που από τις οποίες επωφελούνται οι Άγγλοι για να διατηρούν τις βάσεις, αλλά και άλλα δικαιώματα στο νησί. Δεν είναι μόνο οι βάσεις, έχουν και άλλα δικαιώματα. Και δεν είναι μόνο οι δύο οι βάσεις, έχουν και στο Τρόδος, έχουν και κάποια άλλα. Στην ουσία είναι υποκρυφή κατοχή η Κύπρος των Άγγλων ακόμα. Αυτή η αυτονομία που δώσανε ήταν μια ανεξαρτησία φαλκιδευμένη και παγιδευμένη και μια αυτονομία που δεν είναι αυτονομία τελικά. Κάνουν ό,τι θέλουν. Αυτά λοιπόν λέει ο Κώστας Βενιζέλος και σωστά, ότι όσο ήμασταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ήταν και το Ηνωμένο Βασίλειο εκεί, η Βρετανία, η φωνή της Ελλάδας και της Κύπρου δεν μπορούσε να υψωθεί, διότι αντιλαμβάνεστε η Βρετανία ήταν ο τρίτος πυλώνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία. Αυτές ήταν ισχυρές χώρες. Έφυγε με τον Brexit, μας άδειασε τη γωνιά. Η Κυπριακή Δημοκρατία θα πρέπει είτε σε διεθνή δικαστήρια, είτε και στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αρχίσει να θέτει το θέμα της αποαπικιοποίησης. Είναι ακόμα απικία σε ένα βαθμό η Κυπριακή Δημοκρατία. Πρέπει αυτό να το παλέψουμε και πρέπει φυσικά για να το βρει τη δύναμη να το κάνει αυτό η Λευκοσία, πρέπει να πρωτοστατήσει η Αθήνα. Και όχι να φέρνει ο κύριος Μητσοτάκης τον πρώην αρχιπράκτορα της Αγγλίας να οργανώσει τις ελληνικές μυστικές υπηρεσίες. Αυτό στα χωριά, ξέρετε πώς το λένε? Φέραμε το λύκο να φυλάξει τα πρόβατα. Επιτέλους βάλτε κάποια στιγμή μυαλό. Λοιπόν, υπάρχει ένας υποψήφιος ευρωβουλευτής, νομίζω ότι με τους οικολόγους στην Κύπρο, ο οποίος λέγεται, να δούμε εδώ, Ως Καραχάν.
Είναι Τουρκοκύπριος, αριστερός, έχω δει το βιογραφικό του, είναι υποψήφιος με το κόμμα, με το κίνημα Οικολόγοι Συνεργασία Πολιτών και έδωσε μία ενδιαφέρουσα συνέντευξη στην εφημερίδα Πολίτης της Κύπρου. Αξίζει να τη διαβάσετε. Εντάξει, μπορεί να μην συμφωνούμε όλοι σε όλα, έχει όμως πραγματικά πολύ τολμηρές απόψεις αυτό το παιδί, νέος είναι, και λέει μεταξύ άλλων ότι πρώτον ας ορίσουμε το πρόβλημα και στη συνέχεια ας συζητήσουμε τη λύση. Η Κύπρος δεν είναι διαιρεμένη, είναι κατεχόμενη. Επομένως δεν μπορεί να επανενωθεί, αλλά μπορεί να απελευθερωθεί. Κάνει μάθημα τώρα στους Ελληνοκύπριους ο Καραχάν. Να το ξαναπώ. Πρώτον, λέει, το ρωτάει, ποια νομίζετε ότι είναι η σωστή μορφή λύσης του προβλήματος? Καταρχάς, τάσεται κατά της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας ως μορφής λύσης του Κυπριακού. Λέει, πρώτα απ' όλα θεωρώ τον αυτό μου ηθικό και προοδευτικό άτομο. Δεδομένου ότι δεν είμαι ρατσιστής, δεν μπορώ να υποστηρίξω προτάσεις για μια λύση apartheid που θα διαχωρίζει γεωγραφικά τους Κύπριους με βάση το φυλετικό τους υπόβαθρο, θεσμοθετώντας φυλετικές ποσοστώσεις σε κάθε πτυχή της ζωής. Δεν μπορεί να μας κάνουν, λέει, να το κάνουμε. Καταργήθηκε το apartheid στη Νότια Αφρική, να το βάλουμε στην Κυπριακή Δημοκρατία τον 21ο αιώνα. Και πάμε, λέει, ποια νομίζω ότι, λέει, πρέπει, είναι ξεπερασμένο. Τελειώνουμε, λέει, με την διζωνική δικοινοτική. Ποια νομίζετε ότι είναι η σωστή μορφή της λύσης του προβλήματος? Πρώτον, ας ορίσουμε το πρόβλημα και στη συνέχεια ας συζητήσουμε τη λύση. Η Κύπρος δεν είναι διαιρεμένη, είναι κατεχόμενη. Επομένως δεν μπορεί να επανενωθεί. Τι είναι, βάζο που μας έπεσε και άντε να το ενώσουμε από το τραπέζι, έσπασε, να το επανενώσουμε? Δεν είναι έτσι. Μπορεί να απελευθερωθεί, λέει. Η λύση για την Κύπρο και τους Κύπριους αντικατοπτρίζει εκείνη των Παλαιστινίων, οι οποίοι είναι επίσης θύματα κατοχής και επικιστικής αποικιοκρατίας. Η λύση προϋποθέτει μια πολύπλευρη στρατηγική εθνικής απελευθέρωσης, χρησιμοποιώντας το διεθνές δίκαιο, τη διπλωματία, τους ευρωπαϊκούς μηχανισμούς και τον αγώνα κατά της Τουρκίας. Εν ολίγης, αυτό σημαίνει επίσης την υπεράσπιση του κράτους μας, της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά και την προσπάθεια να το καταστήσουμε πιο δημοκρατικό, πλουραλιστικό και κοσμικό για όλους τους Κύπριους. Αυτό. Τέλος πάντων, έχει ενδιαφέρον, διαβάστε την έχουμε βάλει και στον Infognomon πολιτικά. Είναι πραγματικά ένα θαραλέο παιδί με καθαρές και κατά το πλείστον σωστές απόψεις. Πάμε στο επόμενο θέμα μας που είναι της Τουρκίας. Κάποια στιγμή συνομιλώντας με τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν για το θέμα του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος και το αγώνα που κάνουν από το 1978 που ιδρύθηκε το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν και από το 1984 ένοπλος αγώνας. Και μου λέει, εμείς δεν είμαστε χαζοί να επιλέξουμε είτε το Αντάρτικο είτε τον ένοπλο αγώνα. Να χάνονται τα παιδιά μας στα βουνά, να μην ζήσουμε κι εμείς σαν κανονικοί άνθρωποι, να μην έχουμε οικογένεια, να μην έχουμε κάνει ποτέ διακοπές, να μην έχουμε δει ποτέ θάλασσα, όπως κάνει όλος ο κόσμος. Γιατί σκεφτείτε, από τότε πολλοί όσοι ζουν στα βουνά και με ορίζοντα ζωής μικρό, οι περισσότεροι σκοτώνονται στον αγώνα. Και παρόλα αυτά φεύγουν στο βουνό. Του λέω, γιατί γίνεται με αυτό? Μα λέει, δεν μας θέλουν να κάνουμε νόμιμο πολιτικό αγώνα. Δεν μας επιτρέπουν. Όποτε μαζευόμαστε, κάποιοι μαζεύονται να κάνουν νόμιμο πολιτικό αγώνα, τότε σου κλείνουν το δρόμο και το μόνη επιλογή που σου αφήνουν είναι είτε στη φυλακή είτε στο βουνό. Και έτσι σου λέει άλλος, αντί να πω στη φυλακή δεν πάω στο βουνό. Αυτή είναι η ιστορία. Προσέξτε τώρα. Στο Βαν, το Βαν είναι ένας νομός και έχει και έναν μητροπολιτικό δήμο. Στο μητροπολιτικό δήμο του Βαν, το κόμμα ΔΕΜ, που είναι το παλιό ΧΑΝΤΕΠ και μετά ΧΑΝΤΕΠΕ, γιατί τα αλλάζουν συνέχεια, γιατί τους τα κλείνουν τα ονόματά τους, ο Αμπτουλάχ Ζεϊντάν πήρε 55,40%. Ο δεύτερος, κάποιος Αρβάς, πήρε 27%. Και ο τρίτος, το νέο Ρεφάχ που λέμε, το γιο του γιου του Ερμπακάν, πήρε και αυτός 23%. Ακούστε τι γίνεται.
10 λεπτά πριν κλείσουν οι κάλπες, νομίζω, ή πριν ανοίξουν οι κάλπες, κάτι τέτοιο, έρχεται από τον Διαρμπακύρ μία ένσταση για την υποψηφιότητα του Ζεϊντάν και η Εφορευτική Επιτροπή του νομού Βαν του ακυρώνει μετά τις εκλογές, λέει κακώς συμμετείχε στις εκλογές. Επειδή διάβασα όλο το ρεπορτάζ, η καταλληλότητά του εγκρίθηκε από την Εφορευτική Επιτροπή, γιατί καταθέτουν τα χαρτιά τους, το φάκελό τους, εγκρίθηκε, ήταν υποψήφιος και 10 λεπτά πριν κλείσουν οι κάλπες, κάτι τέτοιο, λένε δεν είναι κατάλληλος. Στην Τουρκία, για να δείτε τι σημαίνει κράτος, εκλέχτηκες. Δεν σημαίνει το ότι εκλέχτηκες είτε βουλευτής είτε δήμαρχος, δεν σημαίνει ότι θα αναλάβεις και καθήκοντα. Ότι είσαι κιόλας βουλευτής ή δήμαρχος. Πρέπει να σου δώσει το κράτος μασμπατά. Μασμπατά σημαίνει νομιμοποίηση. Τι σημαίνει αυτό? Η νομιμοποίηση δεν είναι μόνο από τους πολίτες, είναι και από το κράτος. Τη μασμπατά λοιπόν, αντί να τη δώσει στο Ζεϊντάν, την έδωσε στον Αρβάς. Αντί να δώσει το 55%, την έδωσε στο 27%. Και πήγαν να διαδηλώσουν οι άνθρωποι, απαγορεύτηκαν οι συγκεντρώσεις και στο Βαν και στο γειτονικό Μπιτλής και στο Περβάρι, μια επαρχία στο Σιρτ. Και τι τους κάνουν τους ανθρώπους τώρα, για πέστε μου? Θα τους πάρουν τους δήμους που κέρδισαν οι άνθρωποι. Αυτή δεν είναι χώρα. Και αυτόν τον άνθρωπο θα τον δεχθεί ο Μπάιντεν στο Λευκό Οίκο. Βαμμένα τα χέρια του με αίμα, με βρώμικο πετρέλαιο, με βρώμικα λεφτά, θα τον δεχθεί στο Λευκό Οίκο. Να του πέσουν και καλώς όρισες. Έκανε χθες το ΑΚΠ εκλογοαπολογιστική συγκέντρωση. Παρουσία του Ερντογάν. Ο οποίος, ξέρετε, τους είπε, χάσαμε, λέει, την ψυχή μας, δεν χάσαμε μόνο ψήφους, χάσαμε και το αίμα μας και την ψυχή μας. Και τους είπε αν δεν συνέλθουμε, τα διάβασα όλη την ομιλία του, είπε ότι αν δεν συνέλθουμε, καταρχάς υπάρχει θέμα αλαζονίας, χάσαμε την επαφή μας με το λαό, δεν έχουμε δικαίωμα να προδώσουμε τους αγώνες 22-23 ετών που ιδρύθηκε το κόμμα και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, και έκανε μια μικροσκοπική ανάλυση των αιτιών. Μην ψάχνετε, ό,τι είπαμε πριν από ένα μήνα και είπαμε και την πρώτη μέρα μετά τις εκλογές, ακριβώς αυτά είπε. Προσέξτε, συνταξιούχοι, το Γέννητε Ρεφάχ, οι Ισλαμιστές δηλαδή που τους χάσαμε λόγω του πολέμου στη Γάζα, και οι Κούρδοι. Ό,τι είπαμε δηλαδή αυτό. Και επειδή λέγονται και γράφονται πολλά, διαβάζω τους Γερμανούς που λένε πολλά, το Bloomberg λέει μην τον ξεγράφετε και τα λοιπά. Κανείς δεν τον ξέγραψε τον Ερντογάν. Ό,τι έγινε μόνος του το κάνει, εμείς δεν το κάνουμε. Εν πάση περιπτώσει, εκτιμήσεις κάνουμε. Είναι δύσκολο ο Ερντογάν και βιολογικά. Δεν είναι ίδιος όπως ήταν όταν ξεκίνησε, αν και έκανε ομιλίες σε 53 νομούς προεκλογικά. Δηλαδή πράγματι με καρκίνους, με αυτά τα προβλήματα, όντως αποδεικνύεται χαλκέντερος. Αλλά πέραν του βιολογικού έχει εξαντληθεί και ως πολιτικό όν. Δεν έχει να πει τίποτα καινούριο, ο κόσμος τον βαρέθηκε, το απέδειξε στις εκλογές. Επίσης είπε και έναν άλλο παράγοντα, ένας άλλος παράγοντας είναι η εποχή. Λέει οι δικοί μας δεν ήρθαν να μας ψηφίσουν. Μα και αυτό τι σημαίνει? Σε βαρέθηκαν. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να βγάλει, αν έχει κανένα άσο από το μανίκι ή κανένα λαγό από το καπέλο. Πάντως έχει ξεκινήσει η καθοδική του πορεία. Εδώ θα είμαστε, ούτε χαιρόμαστε ούτε λυπόμαστε, με ψυχραιμία παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Εδώ θα είμαστε για να σας ενημερώσουμε για το τι γίνεται ή τι πρόκειται να γίνει στην Τουρκία. Λοιπόν, προχτές είχαμε, κατά την άποψή μου, ίσως τη σημαντικότερη πράξη στην οποία προέβη το Ισραήλ από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος, από τις 7 Οκτωβρίου. Δηλαδή, βομβαρδίστηκε η πρεσβεία του Ιράν στη Δαμασκό,
μέρος της οποίας δίπλα στο κεντρικό κτίριο είναι το προξενείο. Ήταν μάλιστα, γιατί ισοπεδώθηκε, δεν έμεινε τίποτα. Με βάση τη σύμβαση της Βιέννης, νομίζω, ο χώρος της πρεσβείας και του προξενείου θεωρείται έδαφος της χώρας που εκπροσωπείται. Δηλαδή θεωρείται έδαφος του Ιράν. Άρα το χτύπημα είναι σαν να έγινε στο έδαφος του Ιράν, δηλαδή στην επικράτεια του Ιράν. Είναι μέρος της επικράτειας, σε ξένη χώρα, αλλά είναι έδαφος του Ιράν. Αυτό σημαίνει το Ιράν ως τώρα δεν έχει άμεση εμπλοκή στον πόλεμο του Ισραήλ. Είπαμε ότι μπορεί μεταξύ άλλων να είναι απάντηση για την εμπλοκή του δι' αντιπροσώπων στον πόλεμο, αλλά μπορεί να είναι και απάντηση στο βομβαρδισμό με βαλιστικούς πυράβλους μιας βάσης της Μοσάντ στην Αρμπίλ, στα Αλεξανδρινά Άρβιλα, στην αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν που είναι πρωτεύουσα, που όμως δεν ήταν έδαφος του Ισραήλ, ήταν ένα συγκρότημα κατοικίας ενός ζάπλουτου δισεκατομμυριούχου Κούρδου, που μέσα εκεί, λέει το Ιράν, το ίδιο δήλωσε, λειτουργούσε η Μοσάντ και από εκεί συντόνιζε επιχειρήσεις σε βάρος του Ιράν με διάφορους, με αυτά που γίνονται με τους τρομοκράτες και τα λοιπά. Αλλά εκεί δεν ήταν έδαφος του Ισραήλ. Εδώ λοιπόν έχουμε μια προχωρημένη ενέργεια του Ισραήλ, χτύπησε το έδαφος του Ιράν. Το Ιράν λοιπόν, δεν μπορώ να διανοηθώ ότι το Ισραήλ δεν μέτρησε τις συνέπειες αυτής της πράξης. Διπλωμάτες έχει, η στρατιωτική του είναι εμπειρότατη, όλοι είναι παροτοκαπνισμένοι, πολιτικούς έμπειρους έχει, δεν πήραν την απόφαση, δεν την πήρε την απόφαση κανένας δεκανέας, εντάξει, σε ανώτατο επίπεδο ελήφθη. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να μέτρησαν όλες τις συνέπειες, τι θα προκαλέσει και τι θα προκύψει από αυτή την επίθεση. Και γι' αυτό κάθε λογικός άνθρωπος θεωρεί, εκτιμά ότι ο στόχος του Ισραήλ είναι να προκαλέσει το Ιράν, να απαντήσει και να έχουμε έναν πόλεμο μεταξύ του Ισραήλ και του Ιράν, που εάν γίνει αυτό, υπό το φόβο της πλήρους καταστροφής του Ισραήλ, θα έχουμε εμπλοκή των ΗΠΑ, οι οποίες όμως οι ΗΠΑ αποφεύγουν όπως ο διάολος το λιβάνι τώρα την εμπλοκή τους, την ενεργό εμπλοκή, γιατί εμπλοκή άλλοι έχουν, είναι ο βασικός υποστηρικτής του Ισραήλ. Γι' αυτό, ενώ το Ισραήλ δεν δέχεται ότι κτύπησε ή τέλος πάντων δεν ξέρω αν το ομολόγησε, γι' αυτό προσέξτε τι έκανε τι έκανε οι ΗΠΑ. Θα έλεγα ότι είναι και πρωτάκουστο. Προσέξτε. Η Αμερικανική κυβέρνηση ανακοίνωσε χθες Τρίτη ότι η αεροπορική επιδρομή εναντίον του κτηριακού συγκροτήματος της πρεσβείας του Ιράν στη Δαμασκό, την πρωτεύουσα της Συρίας, έγινε από το Ισραήλ. Στην ουσία δηλαδή, όπως λέει η λαϊκά, το έδωσαν το Ισραήλ στο Ιράν. Αυτοί το έκαναν, δεν το κάναμε εμείς. Οι ΗΠΑ δεν διεξήγαγαν επιδρομή στη Δαμασκό. Θα σας παρέπεμπα στους Ισραηλινούς για ερωτήσεις σχετικά με το πλήγμα τους, δήλωσε η αναπληρώτρια εκπρόσωπος του Αμερικανικού Πενταγώνου κατά τη διάρκεια ενημέρωσης των διαπιστευμένων συντακτών, ερωτηθήσα αν είχε εμπλοκή η Ουάσιγκτον στην επίθεση. Λέει, εμείς δεν κάναμε τίποτα, λέει, ρωτήστε το Ισραήλ. Ερωτηθήσα αν αυτή είναι η επίσημη εκτίμηση της Αμερικανικής κυβέρνησης, ότι δηλαδή επρόκειτο για επιχείρηση του Ισραήλ, η αναπληρώτρια εκπρόσωπος Σαμπρίνα Σινγκ επιβεβαίωσε. Αυτή είναι η εκτίμησή μας. Επίσης είπε η κυρία Σινγκ ότι καταστήσαμε ξεκάθαρο στο Ιράν, που σημαίνει παρότι δεν έχουν διπλωματικές σχέσεις, μίλησαν στα ίσα, απευθείας. Καταστήσαμε ξεκάθαρο στο Ιράν ότι δεν ήμασταν εμείς υπεύθυνοι για την αεροπορική επιδρομή στη Δαμασκό και επέμεινε. Θέλω να επαναβεβαιώσω ότι οι ΗΠΑ δεν είχαν καμία ανάμειξη ούτε γνώση εκ των προτέρων για αυτή την επιδρομή, που σημαίνει δεν την εγκρίναμε, δεν τύχανε της έγκρισής μας. Ξέρουμε τι έγινε εκεί. Το Ισραήλ, θα δούμε παρακάτω, Συμβούλιο Ασφαλείας του Τεχεράνης συσκέφθηκε, αποφάσισε να απαντήσει και γι' αυτό είπαμε στο χθεσινό μας βίντεο ότι υπάρχει κίνδυνος πολέμου
Ιράν-Ισραήλ μετά από αυτήν την εξέλιξη. Να δούμε σχετικά με το θέμα, γιατί το θέμα συζητήθηκε στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Είχαν τηλεφωνική επικοινωνία καταρχάς ο πρόεδρος του Ιράν με τον πρόεδρο της Συρίας. Ο πρόεδρος του Ιράν είπε, παρατηρώντας τις πρόσφατες παράφρονες ενέργειες του Ισραηλινού καθεστώτος, το οποίο βρίσκεται στα πρόστερα της καταστροφής, γίνεται σαφές ότι οι Ισραηλοί επιτρέπουν στους εαυτούς τους μεγάλη ανέδεια να διαπράττουν εγκλήματα λόγω της αδράνειας που προκαλεί ο φόβος ορισμένων χωρών, εννοεί τη ΣΥΠΑ. Ο Άσαντ από την πλευρά του είπε, είναι απαραίτητο να στηρίξουμε τον αγώνα της αντίστασης και να τιμωρήσουμε το Ισραηλινό καθεστώς. Ο πρωθυπουργός της Συρίας, Αρνούς, ο υπουργός εξωτερικών, ο Μιγντάντ και άλλοι 4 υπουργοί της κυβέρνησης του Άσαντ επισκέφθηκαν το καταστραφέν Ιρανικό προξενείο στη Δαμασκό. Ο πρωθυπουργός της Συρίας δήλωσε ότι αυτά τα χτυπήματα δεν θα αλλάξουν την κατεύθυνση του άξονα της αντίστασης. Τώρα, ο εκπρόσωπος της Ρωσίας στο Συμβούλιο Ασφαλείας, με πρωτοβουλία της Ρωσίας συζητήθηκε το θέμα στο Συμβούλιο Ασφαλείας, θεωρούμε απαράδεκτες οποιασδήποτε επιθέσεις σε διπλωματικές αποστολές. Οι Ισραηλινές δυνάμεις βομβαρδίζουν διπλωματικά κέντρα στη Συρία και ταυτόχρονα επιτείνεται στον τομέα της Γάζας, αγνοώντας το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας. Η διεθνής κοινότητα πρέπει να ασκήσει πίεση στο Ισραήλ. Οι ενέργειες του Ισραήλ είναι απαράδεκτες. Πρέπει να προστατεύονται οι διπλωματικές αποστολές. Οι επιθέσεις του Ισραηλινού καθεστώτος στοχεύουν την επέκταση της σύγκρουσης, όπως είπαμε, το λογικό συμπέρασμα. Ενώ οι Δυτικοί αγνοούν τις προκλητικές ενέργειες του Ισραήλ. Απευθυνόμενος στον εκπρόσωπο της Γαλλίας, ο εκπρόσωπος της Ρωσίας στο Συμβούλιο Ασφαλείας είπε, δεν είπατε λέξη για να καταδικάσετε την παραβίαση των διεθνών νόμων από το Ισραήλ. Εάν στοχοποιούνταν δικό σας προξενείο, θα αντιδρούσατε με τον ίδιο τρόπο? Η Αμερική δεν μπορεί να μην το ήξερε, λέει. Οι Δυτικοί όχι μόνο δεν καταδίκασαν την επίθεση του Ισραήλ, αλλά κατηγόρησαν και το Ιράν. Μπορείτε να πείτε στα θύματα να μην αντιδρούν αν δέχονται επίθεση? Ο πρέσβης της Συρίας στον ΟΗΕ, ο Κουσάι Αλ-Νταχάκ. Η Συρία θεωρεί τους Ισραηλινούς εγκληματίες πολέμου και τους εταίρους τους στην Αμερικανική διοίκηση υπεύθυνους για τις συνέπειες των επαναλαμβανόμενων επιθέσεων στην περιφερειακή και διεθνή ειρήνη και ασφάλεια για την όθηση της περιοχής σε πρωτοφανή επίπεδα κλιμάκωσης και αστάθειας. Οι ΗΠΑ, Ηνωμένο Βασίλειο και Γαλλία δεν καταδίκασαν τις Ισραηλινές επιδρομές στο Ιρανικό προξενείο στη Δαμασκό. Ισραηλινός εμπειρογνώμονας στο κρατικό κανάλι 24 του Ισραήλ τον ρώτησε ο οικοδεσπότης του καναλιού, δεν πιστεύετε ότι η επίθεση στην Ιρανική πρεσβεία είναι εκτός των κανόνων της σύγκρουσης? Απάντησε, δεν βλέπω το θέμα έτσι. Όπως στη Γάζα χρειαζόταν να πραγματοποιήσουμε επιχειρήσεις κατά νοσοκομείων, στη Δαμασκό χρειαζόταν επίσης να πραγματοποιήσουμε επιχειρήσεις εναντίον της Ιρανικής πρεσβείας. Τα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης αναφέρουν, ο πρώην αξιωματούχος της Μοσάντ, Σίμα Σάιν, είπε, το Ιράν έχει την ικανότητα να αντεπιτεθεί και να βλάψει το Ισραήλ και να δώσει μία οδυνηρή απάντηση και αυτό δεν πρέπει να το υποτιμήσουμε. Πρώην αξιωματούχος της Μοσάντ. Η κρατική τηλεόραση του Ιράν μετέδωσε ότι το Ανώτατο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας αποφάσισε την ανάγκη απάντηση στην επίθεση στο προξενείο στη Δαμασκό. Το ενδεχόμενο στρατιωτικής απάντησης από το Ιράν οδήγησε το Ισραήλ να εκενώσει τις Ισραηλινές πρεσβείες στο Μπακού, Αζερβαϊτζάν και στο Αμπουντάμπι στα Εμιράτα. Επίσης είδα ένα βιντεάκι, ο ίδιος ο βασιλιάς της Ιορδανίας συμμετέχει σε ασκήσεις που γίνονται μέσα σε χώρους, εκπαιδεύεται λέει για να υπερασπιστεί την Ισραηλινή πρεσβεία από τους διαδηλωτές, γιατί μπορεί να έχουμε επεισόδια. Η Wall Street Journal επικαλέστηκε στρατιωτικό αξιωματούχο των φρουρών της Επανάστασης, ο οποίος διαβεβαίωσε ότι το Ιράν θα απαντήσει στην επίθεση του Ισραήλ στην Ιρανική πρεσβεία στη Δαμασκό. Συνεχίστηκαν οι διαδηλώσεις στην Ιερουσαλήμ κατά του Νετανιάχου, προσπάθησαν να εισβάλλουν στην κατοικία του Νετανιάχου, είναι πολλές χιλιάδες. Εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας τον είπα, ο Κίρμπι, τα αμερικανικά στρατεύματα δεν θα εισέλθουν στη λωρίδα της Γάζας. Η απειλή της Χαμάς εξακολουθεί να υπάρχει και θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι το Ισραήλ μπορεί να αμυνθεί. Ο μόνιμος αντιπρόσωπος, ο πρεσβευτής της Ρωσίας στα Ηνωμένα Έθνη, Βασίλη Νεμπένζια,
κάλεσε τη διεθνή κοινότητα να καταδικάσει απερίφραστα το Ισραηλινό πλήγμα στο προξενικό τμήμα της Ισραηλινής πρεσβείας στη Δαμασκό. Είπε ότι πιστεύουμε ότι τέτοιες επιθετικές ενέργειες στο Ισραήλ έχουν σκοπό να τροφοδοτήσουν περαιτέρω τη σύγκρουση. Είναι εντελώς απαράδεκτες και πρέπει να σταματήσουν. Συνεχίζονται οι αντιδράσεις για τον βομβαρδισμό ενός αυτοκινήτου της μη κυβερνητικής οργάνωσης World Central Kitchen, κάτι που υποχρέωσε να βγουν και να κάνουν δήλωση οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ. Το συμβάν αυτό ήταν σοβαρό λάθος, δήλωσε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας, στρατηγός Χερτσί Χαλεβί, σε μαγνητοσκοπημένο μήνυμά του που αναρτήθηκε στο X. Ήταν λάθος που ακολούθησε λαθεμένη νυχτερινή αναγνώριση κατά τη διάρκεια του πολέμου σε πολύ περίπλοκες συνθήκες. Δεν έπρεπε να γίνει. Ο Τζον Κίρμπι είπε ότι είμαστε σοκαρισμένοι. Ο Δε Αλμπανέζη μίλησε τηλεφωνικά με τον Νετανιάχου και εξέφρασε την οργή του. Να περάσουμε λίγο στις ΗΠΑ. Συνεχίζεται ο προεκλογικός αγώνας. Τα γνωστά, δεν έχουμε κάτι καινούριο. Τα επιχειρήματα το ενός και το άλλο τα έχουμε πει. Μπήκαν τώρα και οι αμβλώσεις, από τις οποίες στις συντηρητικές πολιτείες κερδίζουν οι Ρεπουμπλικάνοι, στις πιο δημοκρατικές κερδίζουν οι Δημοκρατικοί. Τώρα, ο Λευκός Οίκος, αναφερόμενος στο χτύπημα στην World Central Kitchen. Δεν υπάρχουν στοιχεία που να υποδηλώνουν ότι ο Ισραηλινός στρατός είχε στοχοποιήσει εσκεμμένα το κομβόι που μετέφερε εργαζομένους ανθρωπιστικής βοήθειας με την World Central Kitchen, ούτε υπάρχουν στοιχεία για παραβίαση των ανθρωπιστικών δικαιωμάτων από το Ισραήλ από την έναρξη του πολέμου τον Οκτώβριο. Τώρα ρε παιδιά, εντάξει, τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν παραβιάστηκαν. Τώρα επιθέσεις σε νοσοκομεία, παιδιά, 33.000 νεκροί, εντάξει. Η Ουκρανία θα γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, είπε ο φίλος μας ο κύριος Αντώνης Μπλίνκεν. Αλλά για να γίνει αυτό είναι πρώτα απαραίτητο να αναπτυχθεί ένας σαφής οδικός χάρτης. Αυτό στα χωριά λέμε τρέχα γύρευε ή ζήσε μάη μου. Να μην ξαναπώ τώρα με το μουλάρι. Ζήσον μουλάρ να τρως κρυθάρ. Το λέγανε όταν σπέρναν το χωράφι κρυθάρι. Και το λένε ζήσε, να μεγαλώσει το κρυθάρι, να αλωνίσουμε, να φας για να ζήσεις. Μέχρι να φυτρώσει και να μεγαλώσει το μουλάρι ψόφισε. Έτσι θα γίνει και με την Ουκρανία. Πάντως καθησύχασε, λέει, όλους ο Μπλίνκεν ότι τα πράγματα πάνε καλύτερα από ποτέ στην Ουκρανία. Η Ρωσία υπέστη στρατηγική ήττα στην Ουκρανία. Είναι πιο αδύναμη στρατιωτικά, πιο αδύναμη οικονομικά, πιο αδύναμη διπλωματικά. Η Ουκρανία τώρα είναι πιο ενωμένη από ποτέ. Ενωμένη κατά το 75%, το 25% το χάσε. Η Ευρώπη απαλλάσσεται από την εξάρτησή της από τους ρωσικούς ενεργειακούς πόρους, αφού ανατινάξαμε και τους Nord Stream, και η συμμαχία του ΝΑΤΟ έχει γίνει ισχυρότερη και τώρα έχει άλλα δύο μέλη. Σε κάποια έχει δίκιο από αυτά που λέει, αλλά όχι σε όλα. Ο Στόλτεμπεργκ, επειδή υπάρχει προοπτική, ισχυρό ενδεχόμενο να έχουμε τον Τραμπ πρόεδρο, και επειδή μέχρι τώρα στην ομάδα επαφής στρατιωτικής βοήθειας προς την Ουκρανία τον έλεγχο, την προεδρία την ασκούν οι ΗΠΑ, τώρα τι κάνει ο Στόλτεμπεργκ? Θεσμικά θα τη μεταφέρει στο ΝΑΤΟ, ούτως ώστε να μην μπορεί να επηρεαστεί από τον πρόεδρο των ΗΠΑ. Σύμφωνα με τους Financial Times, που στηρίζεται σε συνομιλητές από το ΝΑΤΟ, με αυτόν τον τρόπο ο Στόλτεμπεργκ θέλει να προστατεύσει την Ουκρανία από πολιτικές αλλαγές εάν ο Τραμπ κερδίσει τις εκλογές. Όπως σημειώνει το Bloomberg, η ηγεσία της ομάδας επαφής του ανώτατου διοικητή του ΝΑΤΟ, Κρίστοφερ Κάβολη, θα προστατεύσει τη δομή από πολιτικές αλλαγές που ενδέχεται να συμβούν μετά τις προεδρικές εκλογές των ΗΠΑ τον Νοεμβρίο. Ο Στόλτεμπεργκ θα υποβάλει επίσημα την πρόταση σε μια συνάντηση που γίνεται σήμερα και αύριο στις Βρυξέλλες των Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ. Σύμφωνα με τον Bloomberg, ο Στόλτεμπεργκ προτείνει τη δημιουργία συμμαχικού ταμείου 100 δισεκατομμυρίων δολαρίων, το οποίο θα διατεθεί στην Ουκρανία σε διάστημα 5 ετών, 20 δις το χρόνο.
Σύμφωνα με το πρακτορείο, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ προτρέπει τους συμμάχους να υπογράψουν έγγραφο για τη δημιουργία δομής στη Σύνοδο Κορυφής της Συμμαχίας. Και να πάμε τώρα στη Ρωσία, που πιστεύω ότι στο απόψινό μας δελτίο είναι οι σημαντικότερες ειδήσεις και πληροφορίες είναι στο κομμάτι Ρωσία-Ουκρανία. Και τι εννοώ? Πάμε να δούμε. Κορυφαίος Ρώσος αξιωματούχος ασφάλειας Νικολάη Πατρούσεφ, στενός σύμμαχος και φερόμενος ακόμα και ως πιθανός διάδοχος του Πούτιν, όχι αυτός, ο γιος του θα είναι ο διάδοχος, λένε διάφοροι κύκλοι, δήλωσε σήμερα ότι οι Ουκρανικές ειδικές υπηρεσίες βρίσκονται πίσω από τη φωνική συναυλία του περασμένου μήνα κοντά στη Μόσχα και ότι η Ουκρανία βρίσκεται υπό τον έλεγχο των ΗΠΑ. Αυτό μετέδωσαν ρωσικά κρατικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σε πολιτικές συζητήσεις που γίνονται στη Δύση υπάρχει μία, και γι' αυτό είπα ότι είναι το σημαντικότερο στην απόψινή μας εκπομπή, υπάρχει η άποψη, εμπεδώνεται σταδιακά η άποψη ότι υπάρχει κίνδυνος να καταρρεύσει η πρώτη γραμμή του μετώπου και να οπισθοχωρήσουν οι Ουκρανοί. Ο πρώην Γάλλος πρεσβευτής στις ΗΠΑ, Ζεράρ Χαρό, μιλώντας στο LCI, είπε, προσέξτε τι λέει, ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ έδειξε πριν από ένα χρόνο ότι το Κίεβο δεν θα μπορέσει να επιστρέψει να ανακτήσει τα χαμένα εδάφη. Ο αρχηγός Γενικού Επιτελείου των ΗΠΑ. Τα λέει ο Γάλλος διπλωμάτης. Σύμφωνα λοιπόν με τον Γάλλο διπλωμάτη, η Δύση έχει κοροϊδέψει τον εαυτό της. Τον Φεβρουάριο του 2022 όλα τα δεδομένα ήταν γνωστά. 140 εκατομμύρια Ρώσοι, 35-40 εκατομμύρια Ουκρανοί. Γεγονός που επηρεάζει τον αριθμό των ατόμων που επιστρατεύονται. Μία τόσο μεγάλη διαφορά ανησυχεί τους Ευρωπαίους ειδικούς. Επιπλέον, το ρωσικό στρατιωτικό βιομηχανικό συγκρότημα κατέχει τη δεύτερη θέση στον κόσμο, έχει αρκετούς οικονομικούς πόρους, ενώ η Ουκρανία είναι πολύ κακά οπλισμένη, πολύ χειρότερο οπλισμένη. Εάν οι ΗΠΑ σταματήσουν να χρηματοδοτούν το Κίεβο και η Ευρώπη δεν είναι σε θέση να αυξήσει τη στρατιωτική παραγωγή, τότε η Ουκρανία μπορεί να υποστεί ήττα, λέει ο Ζεράρ Αρό, ο Γάλλος πρώην πρέσβης της Γαλλίας στις ΗΠΑ. Τώρα, συναντήθηκε ο Μπλίνκεν με τον ομόλογό του τον Γάλλο. Ο Μπλίνκεν είπε ότι δεν συμφωνούμε με τις επιθέσεις της Ουκρανίας πέραν των συνόρων της, σε στόχους μέσα στη Ρωσία, ενώ ο Γάλλος είπε εμείς συμφωνούμε. Βρείτε τα και τι τα λέτε στον κόσμο. Ο Λευκός Οίκος. Η Ουκρανία χάνει έδαφος στην περιοχή Ντονμπάς, δηλαδή Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ. Ο Ουκρανικός στρατός λαμβάνει δύσκολες αποφάσεις για το ποιες θέσεις θα διατηρήσει, ποια όπλα θα χρησιμοποιήσει και ποια όχι. Ένα άλλο θέμα. Τα έσοδα από πωλήσεις πετρελαίου και φυσικού αερίου για τον προϋπολογισμό της Ρωσίας αυξήθηκαν σχεδόν 40% το Μάρτιο σε σχέση με το Φεβρουάριο, σε 1,31 τρισεκατομμύρια ρούβλια, 14,2 δις δολάρια, σύμφωνα με στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών της Ρωσίας, που δημοσιεύθηκαν σήμερα. Η Ρωσία ενισχύει τους δεσμούς με την Αφρική με την πυρηνική ενέργεια. Αυτή τη στιγμή η Αφρική έχει ένα πυρηνικό σταθμό, είναι παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, είναι στην Νότια Αφρική. Αλλά η Ρωσία είναι σε επαφή με την Ουγκάντα, τη Ρουάντα, την Κένια, την Μπουρκίνα Φάσο, το Μάλι, την Αλγερία, νομίζω και την Αίγυπτο, για να τους κατασκευάσει πυρηνικά εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, που καταλαβαίνετε ότι αυτό έχει και την πτυχή της επιρροής που θα ασκεί, πολιτική επιρροή που θα ασκεί η Ρωσία σε όλες αυτές τις χώρες. Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Τον έλεγχο 400 τετραγωνικών χιλιόμετρων ουκρανικού εδάφους υποστηρίζει η Ρωσία πως έχει αποκτήσει από τις αρχές του έτους. Θα έχει κατακτήσει ουκρανικά εδάφη 400.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Ο Σεργέη Σοϊγκού, ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας, υποστήριξε σήμερα ότι συνολικά από τις αρχές του έτους 403 τετραγωνικά χιλιόμετρα εδάφους νέων περιοχών της Ρωσικής Ομοσπονδίας έχουν περάσει υπό τον έλεγχό μας. Λουγκάνσκ, Χερσόνα, Ντονέτσκ και Ζαπορίζια, στις περιφέρειες αυτές.
Ο Σοϊγκού δήλωσε ότι οι στρατιώτες του εξακολουθούν να αποθούν τις ουκρανικές δυνάμεις προς τα δυτικά. Αρκετά χωριά γύρω από την Αυδέευκα που πρόσφατα την κατέλαβαν. Το Αμερικανικό Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου εκτίμησε την περασμένη εβδομάδα ότι η Ρωσία έχει καταλάβει 505 τετραγωνικά χιλιόμετρα στις ουκρανικού εδάφους από τον Οκτώβριο. Και επίσης ότι είναι ευάλωτες οι ουκρανικές δυνάμεις, λένε οι Αμερικανοί, και αν δεν έρθουν τα 60 δις έχουμε δύσκολα να περιμένουμε. Η Ουκρανία βρίσκεται σε μια κρίσιμη στιγμή στον πόλεμό της με τη Ρωσία και χρειάζεται επειγόντως μεγαλύτερη στήριξη από τη Δύση, δήλωσε σήμερα ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν. Άλλα είπε πριν από λίγο, άλλα λέει τώρα. Απολύτως απαραίτητο να δώσουμε στους Ουκρανούς αυτό που συνεχίζουν να χρειάζονται. Είναι απαραίτητο, μιλώντας με τον Γάλλο ΙΠΕΞ, είναι απολύτως απαραίτητο να δώσουμε στους Ουκρανούς αυτό που συνεχίζουν να χρειάζονται για να υπερασπιστούν τη χώρα τους, ειδικά όσον αφορά πυρομαχικά και αντιαεροπορική άμυνα. Γι' αυτό ακριβώς το αίτημα για το συμπληρωματικό προϋπολογισμό που ο πρόεδρος Μπάιντεν υπέβαλε στο Κογκρέσο πρέπει να ικανοποιηθεί όσο το δυνατόν συντομότερα. Πάντως, ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι δήλωσε ότι αν η Ουκρανία δεν λάβει τη βοήθεια, οι δυνάμεις της θα πρέπει να απιστοχωρήσουν με μικρά βήματα από την πρώτη γραμμή του μετώπου. Τώρα, αυτό που λέει ο Ζελένσκι μπορεί να είναι και, ασφαλώς υπάρχουν προβλήματα στο μέτωπο, υπάρχει μια πιθανότητα όμως να δηλώνει ότι εμείς θα εγκαταλείψουμε τις θέσεις μας και θα πάμε προς τα πίσω και δεν ξέρουμε τι θα γίνει, πιθανόν για να δημιουργήσει μια πίεση στη Δύση ότι αν καταρρεύσουμε εμείς, μετά το πρόβλημα θα είναι δικό σας, δώστε μου όπλα και πυρομαχικά και λεφτά κτλ. Κρατήστε το αυτό. Και πάμε στο τελευταίο τώρα που είναι από το Πολίτικο, αυτό είναι το σοβαρότερο, είναι μεγάλο το άρθρο, θα προσπαθήσω να πούμε να σταχυολογήσουμε, και στηρίζεται σε μαρτυρίες που πήρε από υψηλόβαθμους ανώτατους αξιωματικούς του Ζαλούζνη, του αποπευθέντος αρχηγού ΓΕΘΑ από τον Ζελένσκι. Εν πάση περιπτώσει, με μελανά χρώματα περιγράφουν υψηλόβαθμοι Ουκρανοί αξιωματικοί την κατάσταση που επικρατεί στην πρώτη γραμμή του πολέμου με τους Ρώσους να συνεχίζουν με αμύωτη ένταση στο σφαιροκόπημα. Η στρατιωτική εικόνα στην εμπροστοφυλακή της Ουκρανίας είναι ζωφερή, με τους Ρώσους στρατηγούς να μπορούν να εστιάσουν στην επικείμενη επίθεσή τους, ποντάροντας στην επιτυχία. Ο Μάσκ είπε ότι η Ρωσία θέλει να καταλάβει και την πόλη Δνίπρο, κάτι όμως που δεν είναι εύκολο. Ωστόσο, εάν ο πόλεμος διαρκέσει αρκετά, θα πέσει και η Οδυσσός στα χέρια των Ρώσων, είπε ο Ήλον Μάσκ. Βρείτε τα, είπε στους Ουκρανούς, βρείτε τα με τους Ρώσους για να μην χάσετε περισσότερα. Πάντως, οι δηλώσεις του Μάσκ ταυτίζονται με τις δηλώσεις του Ζελένσκι, λέει το Πολίτικο. Σύμφωνα με τον ηγέτη της Ουκρανίας, του Ζελένσκι, εάν δεν εγκριθεί σύντομα τα 60 δις, οι Ουκρανικές δυνάμεις θα πρέπει να υποχωρήσουν βήμα προς βήμα. Ο ίδιος προειδοποίησε μάλιστα ότι ορισμένες μεγάλες πόλεις κινδυνεύουν να πέσουν στα χέρια του εχθρού. Προφανώς οι προειδοποίησεις Ζελένσκι είναι και αποτελούν μέρος ευρείας διπλωματικής προσπάθειας. Το είπαμε αυτό. Αλλά η θλιβερή αλήθεια είναι ότι ακόμα και αν το πακέτο εγκριθεί από το Κογκρέσο των ΗΠΑ, ένας τεράστιος ανεφοδιασμός μπορεί να μην είναι αρκετός για να αποτρέψει μια μεγάλη ανατροπή στο πεδίο της μάχης. Και μια τέτοια οπισθοδρόμηση, ειδικά αν μέσω προεκλογικών εκστρατιών σε ΗΠΑ και Ευρώπη, θα μπορούσε κάλλιστα να ενισχύσει τις πιέσεις της Δύσης για διαπραγματεύσεις που προφανώς θα ευνοούσαν τη Ρωσία, αφήνοντας το Κρεμλίνο ελεύθερο να κλιμακώσει τη σύγκρουση στο μέλλον όποτε το ίδιο επιλέξει. Δηλαδή λένε, πάγωσε τώρα τον πόλεμο και άμα θέλεις όταν γίνεις ισχυρός κάνε μετά πόλεμο, του λένε οι Δυτικοί. Ουσιαστικά όλα εξαρτώνται από το πού θα αποφασίσει η Ρωσία να στρέψει τις δυνάμεις της. Είτε στο βορρά, Σούμι, Χάρκοβο, είτε στο νότο, στην Οδυσσό, όταν και αν κάνει επίθεση μετά το Μάιο. Σύμφωνα με υψηλόβαθμους Ουκρανούς στρατιωτικούς της ομάδας Ζαλούζνη, η στρατιωτική εικόνα της χώρας δεν είναι καλή.
Οι ίδιοι τόνισαν ότι ελοχεύει μεγάλος κίνδυνος κατάρρευσης στην πρώτη γραμμή του πολέμου, όπου οι Ρώσοι στρατηγοί σχεδιάζουν να επικεντρώσουν την επίθεσή τους. Προσέξτε τώρα. Επιπλέον, χάρη σε αρκετά περισσότερες κατευθυνόμενες αεροπορικές βόμβες που συνθλίβουν την Ουκρανική άμυνα εδώ και εβδομάδες, η Ρωσία πιθανότατα θα είναι σε θέση να διεισδύσει στην εμπροστοφυλακή και να την εξοντώσει σε ορισμένα σημεία. Δεν υπάρχει τίποτα που να μπορεί να βοηθήσει την Ουκρανία τώρα, επειδή δεν υπάρχουν οι απαραίτητες τεχνολογικές υποδομές ικανές να φρενάρουν τα μεγάλα στρατεύματα που η Ρωσία είναι πιθανό να κινητοποιήσει εις βάρος μας. Δεν έχουμε αυτές τις τεχνολογίες και η Δύση δεν έχει το κατάλληλο απόθεμα, δήλωσε στο Πολίτικο μία από τις κορυφαίες στρατιωτικές πηγές υποκαθεστώς ανωνυμίας. Ο Ζαλούζνη τον αποκαλεί πόλεμο μιας ευκαιρίας, υποστήριξε ένας από τους αξιωματικούς τονίζοντας. Με αυτό εννοεί ότι τα οπλικά συστήματα καθίζονται περιττά σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Για να μην σας πω και τα υπόλοιπα, να πω το ζουμί τι λένε. Μας δίνουν όπλα, αλλά οι Ρώσοι λέει είναι πολύ καλοί σε αυτό. Στο πρώτο διάστημα τα εξετάζουν τα τεχνολογικά τους χαρακτηριστικά και μετά τα εξουδετερώνουν. Αυτό έγινε με τους Scalp και τους Storm Shadow, τώρα λέει μας είναι άχρηστοι γιατί τους εξουδετερώνουν. Μας βοήθησαν λέει τα αντιαρματικά για να σώσουμε το Κίεβο και μας βοήθησαν και τα HIMARS για να πάρουμε πίσω τη Χερσόνα. Θυμάστε τότε, ήταν πραγματικά, αλλά πλέον μετά από λίγο καθίσανται άχρηστα. Εν πάση περιπτώσει, ποιο είναι το μήνυμα που μπορεί να είναι και να έχει μια δόση υπερβολής για να ασκηθεί πίεση στη Δύση και να επιταχύνουν τις διαδικασίες βοήθειας της Ουκρανίας. Ποιο είναι το μήνυμα? Κινδυνεύει η υποκατάρρευση το μέτωπο στην πρώτη γραμμή του πολέμου μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, κατάρρευση της Ουκρανικής γραμμής. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα. Μισό λεπτό, δεν είπαμε τα δικά μας. Λοιπόν, Επιτροπή Εθνικής Κυριαρχίας και Κύπρου για την προστασία της Εθνικής Κυριαρχίας και της Κύπρου. Εδώ είναι. Μπείτε δυνατά, δεν υπάρχει λόγος για να βάλετε την υπογραφή σας, δεν υπάρχει λόγος ενδιασμού, κανένας ενδιασμός. Το υπέγραψα και εγώ με θάρρος και πιστεύω ότι προσφέρουμε με αυτή μας την κίνηση. Πιστεύω στον κύριο Γιώργο Αϊφαντή, τον πρέσβη, είναι ένα εθνικό κεφάλαιο, ένας έντιμος άνθρωπος, ακέραιος άνθρωπος με τεράστια εμπειρία, δεν τον έφθυρε η εξουσία. Τώρα λοιπόν δεν πιστεύω εντάξει στις προσωποτέτοιες, αλλά και τα πρόσωπα παίζουν ρόλο. Και όλοι όσοι συμμετέχουν, όσους γνωρίζουν τέλος πάντων είναι αξιόλογοι άνθρωποι, όλοι όσοι συμμετέχουμε, έχουμε συνυπογράψει οι 15 πρώτοι, έχουμε στις 6 του μηνός στις πρεσβείες στην Αθήνα, τις γερμανικές πρεσβείες, στην Αθήνα, στην Οτάβα και στην Ουάσιγκτον, με πρωτοβουλία του κύριου Χρυσανθόπουλου, παραστάσεις υπενθύμησης του χρέους που έχει η Γερμανία να πληρώσει τις πολεμικές αποζημιώσεις και το κατοχικό δάνειο, να μας πληρώσει. Και έχουμε και μια άλλη έκπληξη που θα σας την πω μετά από λίγες μέρες, έκπληξη της Επιτροπής. Αυτή είναι λοιπόν η διεύθυνση, μπορείτε να μπείτε εδώ, να διαβάσετε την διακήρυξη, τι πρεσβεύει αυτή η πρωτοβουλία και από εκεί και μετά όσοι θέλετε, τα στοιχεία σας παραμένουν μυστικά, μπορείτε να γίνετε και αρρωγοί δια της παροχής των στοιχείων σας για να μπορούμε να σας ενημερώνουμε για διάφορες δράσεις. Μπορείτε να γίνετε και μέλη αυτού του κινήματος που έχει ως στόχο την προστασία της εθνικής κυριαρχίας και της Κύπρου. Λοιπόν, αυτά, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα, γεια σας.